Ωραίο φαίνεται πάντως. Έχουν πολλές συνεργασίες in D+, έχουν ωραίο merch. Α, έχει και μεταφορικά. Για τους Gen Z έδωσα 20 ευρώ, μεταφορικά 15, δεν θυμάμαι. Select country. 9. Δεν στέλνουν στην Ελλάδα! No Bard ban. Not yet. Not yet. No Bard ban at all. Well, Korea's a great Bard player, so if they do leave it up, I mean, I'm sure you can. Surprised though to see that on first pick. So now we're gonna have a potential trade between Cassiopeia and Bard here with Vi also available. Anyway, πάμε να κάνουμε low king. Okay, παιδιά, πάμε να κάνουμε low king στο draft. Ξεκινάει η σειρά, έχουμε τα πάρα πολύ κλασικά bans, αλλά κάτι το οποίο δεν περιμένεις να γίνει είναι να προτιμήσει η DK να πάρει Bard, ενώ έχει μπανάρει Poppy και έχει αφήσει την Vi ανοιχτή. Όταν πάρουν τον Bard, ο Keria λέει δεν θα παίξω Bard, τι κρίμα, πήρα Cassiopeia και Vi δεύτερο rotation. Σίγουρα δεν είναι αυτό που θα ήθελες να ξεκινήσεις στο draft, είναι λίγο προβληματικό. Ο Λούστιτ σκέφτεται να πάρει το Ζιντζάο, γιατί ο Λούστιτ εδώ του θα πάρει Ζιντζάο, Λισίν, του πήραν τη Vi, είναι τα καλά του picks αυτά. Μπορεί να πάρει Skarner, αλλά νομίζω κατά τον Skarner για επόμενο game και δεν είναι καλός και versus Vi. Ενώ τουλάχιστον παίρνουν τον Ezreal. Ο Ezreal είναι ένα πάρα πολύ δυνατό pick που αξίζει να χάσεις κάτι για να πάρεις πίσω. Μην αφήσετε το win ratio του να σας επηρεάσει. Είναι το πιο δυνατό AD carry αυτή τη στιγμή. Για το πώς είναι το meta. Εδώ δεν έχεις πάρα πολλά προβλήματα. Είναι το κλασικό Αμπέσα σε Vayne ban. Μπορεί να βγάλουν και τον Nar στο του. Σίγουρα έχει διάφορα περίεργα picks που μπορεί να παίξει. Blind pick for Doran now, which is the game plan at least with this Renekton ban. And for the side of D+ Kia, looking at maybe any other pick that Keria might Θα σας πω σε λίγο πάλι για τη φανέλα. Would be scary, but he's got such a pool, it's hard to ban him out. Yeah, I think it's pretty difficult to do that. Πρέπει να name σε as unreal. Έχει τον Vayne, έτσι. Έχει τον Olaf. Οκ, πιστεύουν ότι επειδή έχουν Vi μπορούν να περιορίσουν την Vayne από το να έρθει. Σαν λέμε, ο Σίγου έχει διάφορα ranged champions που μπορεί να πάρει. Πάρουν τον Sen, αλλά είναι Sen μπορεί με Cassiopeia στο bot. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και εδώ αν είσαι η DK παίρνεις την Syndra για να παίξεις versus Cassio. Παίρνεις τον Victor μήπως που είναι μια πάρα πολύ safe επιλογή και το παίζει ο Showmaker. Αν βλέπετε ψάχνετε τώρα με τα Melis, ο Σίγου δεν σκέφτεται τα range από ό,τι φαίνεται. Θέλει να παίξει με τα Melis, είδε Zahen που έχει το ulti, που ακυρώνει το ulti της Vi, βλέπει Aatrox και λοκάρει Anivia. Κάτσε να δούμε για ποιον είναι η Anivia. Έχεις μερικές ερωτήσεις. Σίγουρα δεν είσαι ο Broken Blade. Aatrox, θέλει να παίξει Aatrox. Είδατε πριν ότι δεν το lockaran και το άφησαν και δεύτερο rotation. Λογικά υπήρχε συζήτηση γύρω από το αν θέλει να παίξει Aatrox. For real. Και τώρα εδώ είναι αν φλεξάρεις την Cassio bot ή αν δεν τη φλεξάρεις, που από ό,τι φαίνεται η απάντηση είναι όχι και ο Ace θα πάρει Jhin. Ενδιαφέρον draft. Η Cassiopeia με την Anivia είναι ok στην αρχή. Δεν έχει τόσο μεγάλο πρόβλημα, οπότε το Faker θα μπορούσε να πιέσει το lane. Πάντως μου κάνει εντύπωση, δεν με τρελαίνει το combo των DK. Είναι πολύ αργό combo. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το one shot, πιάνω έναν και τον σκοτώνω πάρα πολύ γρήγορα. Έχουν ο Xin Zhao, στακάρει τον knock-up του, ο Aatrox, στακάρει το Q του, ο Ezreal
Πρέπει να παίξει πολλά spells. Okay, δεν είναι ότι έχουν κάποιο career burst. Σε αντίθεση με την D1, όπου η Vi μαζί με την Αμπέσα θα σε κοιτάξουν. Θα πετάξουν τα spells του και θα θέλουν να σε σκοτώσουν. Polo και Κρίτσι, ευχαριστούμε για το 17 μήνες, boy. Welcome, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ξέρεις κάτι, θα μας στείλουν να πάμε να δούμε και παιχνίδι. Όσο πάμε για το παιχνίδι, βάλτε και εσείς predictions. Μην ξεχνάτε να βάλετε τα predictions σας. Για τη μεγάλη ντερμπάρα πάει να ξεκινήσει τώρα. Δεύτερο παιχνίδι θα γίνει όρθιος, νομίζω επιβάλλεται. Αναστάσια από Ιαπωνία, ρε φίλε, αν πας σε κανένα Pokemon Store, σίγουρα θα ενδιαφερόμουν και κάτι. Είπες κερνάς κιόλας. Faker έκαψε ποτάκι, θέλει να μείνει στο full HP. Showmaker δεν τον ενδιαφέρει γιατί έχει το αυγό, οπότε μπορεί να κρατήσει τα pots. Χρησιμοποιεί το αυγό σαν ποτάκι. Necessary at level 1 into the Cassiopeia, but it's not easy as the Anivia playing around that egg, and now his turret. The Shiu here on the top side. Picky's gone to a few times with mixed results. Ωπα ρε, τι γίνεται με το Hype Train. Μόλις μπήκαμε στο Game Start με τους 26, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπήκες κάποιος, θα έλεγε, την καταλληλότερη στιγμή που θα μπορούσες να μπεις. Ευχαριστούμε, ρε boy. Welcome. Κάθισε αναπαυτικά, όπως είπαμε. Αυτό το παιχνίδι πρέπει να προσφέρει πάρα πολλά. Showmaker ακόμα έχει το αυγό, αλλά η Faker δεν έχει potions και ο Showmaker έκαψε τα δικά του τελικά. Θα παίξουν τα ενισχυμένα trades. Με τους junglers τώρα να πηγαίνουν στο δεύτερο clear τους, στη δεύτερη πλευρά του clear τους. Η Vi έχει πλεονέκτημα, η Vi πάντα είναι πιο γρήγορη από το Xin Zhao. Ο Xin Zhao έχει πάρα πολύ αργό πρώτο clear. Το owner κάτι πήγε να ξεχάσει. Άρα η ερώτηση είναι ο Xin Zhao αν σκυπάρει ή αν προσπαθήσει να παίξει ακόμα στο ίδιο σημείο. Παιδιά, σε αυτό το game το top είναι το σημαντικό. Παίζει ο μεγάλος Doran. Δείτε πόσο μπροστά είναι η Vi. Η Vi έχει ξεκινήσει το τελευταίο της camp. Ο Xin Zhao το ξεκινάει τώρα. Είναι πάρα πολύ αργός και τώρα η Vi θα είναι και πρώτη στο ποτάμι. Τα supports παίζουν και τα δύο ξύλο. Ωραίο το pick είναι πάνω στον Career, που θα αναγκαστεί να χρησιμοποιήσει το portal του αμυντικά. Και τώρα ο owner λέει αυτό το scuttle είναι δικό μου, εσύ πρέπει να πάρεις το top ή να μην πάρεις τίποτα. Βέβαια ο Doran εδώ υποφέρει, κάνει flash ο Σίγου πάνω του. Doran πάρα πολύ κοντά στο θάνατο, αλλά τα potions το κρατάνε ζωντανό. Παιδιά, potions μαζί με Doran shield είναι η συνταγή για να φουλάρει το HP του πριν από κάθε φάπα. PUBG, η Λισάνδρα παίζεται δεν παίζεται, θέλει τα matchup της. Σοβικά. Already TP'd back, and Shiu can look to trade before doing the same. You would like to. Slane here going pretty well for Faker. Faker τα πάει καλά, ο Jin τα πάει καλά. Θέλω να δω και έναν καλό Jin. Και ποιος καλύτερος Jin, ρε φίλε, από τον Pace. Μπορεί ο Diablo. Μπορεί ο Ruler. Το Faker και στάξει όχι TR. Μα τελευταία δεν πηγαίνουν καν TR στην Casio. Πηγαίνουν με το Road of Ages και μετά βγάζουν Rocket Belt. Σκυπάρουν οποιοδήποτε σημάδι του TR. Ας πέρα τον το. Αλλά η Casio είναι άκρος εριστική, ενοχλητική στην αρχή. Ο Career θέλει να κάνει καλό portal εδώ και πεθαίνει στο δρόμο. Και όχι μόνο πεθαίνει στο δρόμο, βγάζει τον Keria πάνω στον Smash. Αυτό το 2v2, αυτό το pace Keria είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ να πούμε ότι ο Smash είχε exhaust. Θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει πάνω στον Jin για να μειώσει τον damage, όμως δεν έγινε. Και βλέπετε τώρα το πόσο Pace θα εξφεντονίσει τη διαφορά του στο bot lane. Πάμε να δούμε πάλι το replay, όπου ο Career
Νιώθει πως κάτι μπορεί να κάνει εδώ. Αλλά ο Κέρια δεν χαρίζει, παιδιά, πετυχαίνει όλα τα κουμπιά. Πάνω στο root. Εδώ παίζει έχει το τέταρτο και δείτε damage. Παμ! Πήρανε τον Bard και άφησαν την Vi. Για να καταλάβετε αυτή η κίνηση τι σημαίνει. Ο Bard πρέπει να βγάλει πολύ value. Lahin's taught so many. Yeah, I mean, you don't need items, you just need a little ghost sword, and you're going to be smacking people for a whole lot of damage. Especially on a bard that I don't even think had... Το παίζουν ωραία τον bot, το παίζουν πάρα πολύ ωραία. Είπαμε ότι το bot της T1 είναι πραγματικά μια μηχανή League of Legends. Στο πώς μπορεί να κάνει πράγματα και priority δίνει εδώ. Ο Ζινζάο έχει δύο επιλογές, να πάει στο Δράκο, να πάει στο Scuttle. Ό,τι φαίνεται επιλέγει να πάει στον Δράκο. Γιατί για κάποιο λόγο νιώθει πως αυτό είναι κάτι που μπορεί να παλέψει. Πλησιάζει και πιθανότατα να μπορέσει να μπει μέσα στο pit. Αλλά η Κασιόπια έρχεται, θα κάνουν κατευθείαν flash τον πάνω στον Λούστ. Αυτό φλασάρει μέσα στο pit. Πετυχαίνει την ξυφολόχη, μπορεί να πάρει το smite. Περνάει μπορεί damage πάνω στον Honor και στον Paze. Αλλά δεν νομίζω ότι κάποιο θα πεθάνει από αυτού. Γιατί κάνουμε τον Honor να περνάει τον τείχο, τώρα ο Paze είναι ο επόμενο στόχο. Κρατάει το τέταρτο, το καρφώνει πάνω στον Ezreal. Και το snipe. Θα πάρει το flash του Career. Και ο Showmaker, όμορφο dodge. Όμορφο dodge, αλλά ο Faker είναι πάνω στην πλάτη του. Ο Showmaker φλασάρει στο tower και μπορεί να γίνει αυγουλάκι. Αλλά ο Faker τον φτύνει. Το mana είναι εκεί. Μπορεί να πάρει το kill με ακόμα ε. Ή με ακόμα poison. T1 πήρε μπρος. Δεν χάνεις το Δράκο. Αλλά να πω ότι τρελαίνεσαι που χάνεις το Δράκο. Η D+ ήταν κοντά. Θα δούμε ότι ο Honor ξεφεύγει με πολύ χαμηλό HP. Και εδώ βαράει λίγο ο Lucid και τους δύο από μία φάπα. Εδώ λίγο extra damage θα ήταν αρκετό, αλλά ο Smash δεν μπορεί να σκοτώσει. Πηγαίνει στον Paze, λέει και εδώ θέλω με άλλη μία φάπα. Δεν θα βγει τίποτα. Έγινε κάποια αλλαγή στον bot και σταμάτησαν οι μάγοι. Όχι, απλά οι ομάδες κατάλαβαν ότι οι μάγοι δεν είναι broken, απλά παίζονται εκεί που μπορούν να παιχτούν. Και είναι πάρα πολύ σωστό, γιατί δεν νομίζω όποιος έλεγε ότι οι μάγοι είναι broken, ρε φίλε, δεν είχε δει πολύ το παιχνίδι. Πού έβγαλε Casio τόσο damage. Έχει πολύ ψηλά base damage σε Casio. Αν πετύχει Q και μετά σε φτύνει με το ε, είναι πάρα πολύ το DPS. Τώρα η διαφορά δεν είναι μία αναστρέψιμη. Αλλά του βλέπεις τον Jin με 2-0-2 να είναι μπροστά στα CS. Ο Ezreal αναγκάζεται να πάει Cal, που στα περισσότερα παιχνίδια απλά δεν θες να πας Cal με τον Ezreal. Έχεις ήδη ένα stacking item που είναι το TR. Δεν μπορείς να πας και δεύτερο. Γιατί χάνεις την δύναμη που έχεις στο να παίξεις fights. Και αυτή τη στιγμή ο Ezreal δεν έχει combat stats. Παίζει χωρίς να έχει items. Είναι το starting item του και ο Θεός βοηθός μπει πάλι μέσα ο Lucid, όπου τρελαίνεται λίγο. Περνάει καλό damage στον Honor. Το θέμα είναι ποιος τον σκοτώνει τον Honor. Γιατί η Casio θα πιάσει το πουλί και θα το εξοντώσει. Double kill για τον Faker και γρηγάνε τον Career. Αυτός πετυχαίνει ένα stun, μετά πάλι μπαίνουν πάνω του. Triple kill για τον Faker. Εντάξει, αυτή είναι η DK που ήξερα και αγάπησα. Αλλά επίσης και αυτή είναι μια οργισμένη T1. Oh Lord. Oh Lord. Boom. Λίγο παρλίγο. Τρία voids. Σχάσει το Δράκο. Σπάλει τα kills. Oh my. Solo bolo. Solo bolo. Πάρα πολλοί είπανε για τον Paze και τον Smash. Ο Paze, θα δείτε εδώ έπαιξε κανένα ωραίο κόμπο στα καρτέτα, τον έκανε flash auto attack, flash Q auto attack τον έκανε. Κάρφωσε. Lucid! Άλλη στα δύσκολα, μπαίνει μέσα Honor. Και ο Lucid κυνηγάει. Και η επιμονή του Lucid είναι κάτι το οποίο πρέπει να δώσεις λίγο respect τις φορές που γίνεται. Γιατί τώρα θα πετύχουν και το διπλό ultimate του Career. Βλέπουν τον Honor αλλά δεν πηδάνε πάνω, δεν μπορούν να το σκοτώσουν.
they have the follow-up. With Faker as strong as he is in mid. D plus taking every risk in this game. Θα τζουκάρουμε αυτά. A little bit less commitment, but still a high value potential play there. Taking all the risks, and this time it almost pays off. Not this time. This one wasn't really close at all. Showmaker just walks οι DK να off here παίξουν as Lucid goes και in να with φανούν aggressive λίγο. guard. Walls off Faker, but not really. Faker avoids Α, the Storms stun, δεν είναι but φαν. wants this turn. Showmaker just nothing he can really do. Gets stunned by the petrifying gaze. Doran's ult. Είπα, για μένα αυτό το παιχνίδι, για να δούμε τώρα τον Paze εδώ. Τον αφήνει low με το ulti που είδαμε πριν. Μπαμ, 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 μπαμ. Πιστεύω ότι θα το αστοχίσει, θα το πετύχει αυτό. Θα αστοχίσει το τελευταίο, πιστεύω. Το ήξερα. Δεν είναι έτοιμος να τον κάνει flash. Θα τον κάνει flash auto. Ταν, ταν, ταν. Boom! So I guess in Smash's defense, it was a pretty sneaky play from Paze off screen there, but he still dies. Yeah, I think it's a good read. Smash, μας είχες κακομάθει με τα καλά games. Δείτε εδώ, 0-2-0, 0-2-0, 0-2-0. Ο Aatrox είναι 0-0-0. Θα να κάνει carry. Έχω μία αμφιβολία στο μυαλό μου. Αλλά για μένα το game ξεκινάει από το draft. Νομίζω ότι είναι τραγικό λάθος να πάρεις τον Bard και να αφήσεις τη Vi και την Cassiopeia. Και μετά η απάντηση σου να είναι Zinzao. Τώρα γιατί έχεις down ένα gold. Γιατί no goat. Hello DevOps. But I don't know if there's one big enough for the game state that D+ find themselves in here. They're going to try to punish Paze. Αμφιβάλλει και τον πανείς χειρό. Okay, Paze. Okay, Paze! Άσπρες μπότες και Ghost Blade. Είναι αυτή την έξτρα ταχύτητα για να μπορέσει να αποφύγει τα πράγματα. Doran κάνει μερικά τζουκάκια. Θέλουν να συνεχίσουν. Ο Honor απλά καρφώνει ξερά το ulti του πάνω στο μοιάσμα. Θα κάνουν πάρα πολύ damage, παιδιά. Εδώ μπορεί να πάρει double kill, αλλά ο Doran μπορεί να κάνει flash τελευταία στιγμή. Δεν ήταν πιθανό να πληρώσει την ύφη και είναι πάρα πολλά cooldowns. 2 flash συγκεκριμένα για το kill και τα ultis τους. Ενώ το Faker θα καταφέρει να φύγει. Το top lane όμως πρέπει να κάνει teleport. Doran's going to actually commit a TP for safety here, knowing how close those members are. Paze is 2 levels up. He's got a Shen with him. He's like. Shen που πήγε. Very stunned, looks like by Showmaker there. I guess he must have, yeah. Ο Shen κόπηκε. Third shot, fourth shot is going to hit. And again, you don't have to kill him. Τι πίεση είναι. If you get him Τι low enough, πίεση είναι αυτή. Τι παιχτάρα είναι ο Paze. Paze doesn't have the flash to make that happen a second time, but effectively Smash losing a lot of that farm. 30 CS down now. 2 levels down. We'll make it one in just a second. Μας δείχνει λίγο ρε φίλε τι μπορεί να κάνει ο Jhin όταν είναι στα σωστά χέρια. Εγώ αυτό το σέβομαι πάρα πολύ. This game is so easy to play out now for T1. Like they have all the control. They're accelerated. Είπε, ρε φίλε, υπάρχει ποτέ φορά που εγώ έχω πει ότι ο Paze δεν είναι η μεγαλύτερη παιχτάρα και το καλύτερο δικαίρι. And still has his flash for the defense. Doran takes that extra turret shot too. And when Owner goes through, νομίζω ότι μετά από το first stand, ξεκάθαρα ξέρουμε όλοι ότι ο Paze είναι το καλύτερο δικαίρι. Το botlane της T1 είναι ο λόγος που αυτή η ομάδα δουλεύει όπως δουλεύει. Ο Diablo θα γίνει ο καλύτερος να αλλάξει ομάδα. Δεν μπορείς να είσαι ο καλύτερος να παίζεις στους κοτσούς. Και παίζει σε ομάδα Β' εθνικής, πώς να γίνει ο καλύτερος. Γκούμα, μη συγκρίνουμε Γκούμα με Paze. Αυτή τη στιγμή μη συγκρίνουμε Γκούμα με Paze. Paze είναι Supreme. Since Danny left the team and they solidified it, is knowing how many members they need to push a side lane and how long it takes. Σίγουρα οι μάγκες είμαι μπροστά στο gold. Θέλω να τσιλάρετε. Το game του ελέγχω. Faker gets caught, air quotes, but then you lose the entire enemy team, or the entire enemy team gets wiped because you rotated over faster. The enemy team misunderstood how many members of the map you had and where they were.
And so when you're ahead like this as T1, Faker can push hard, Pays can do what he wants. In fact, might even look for a potential play here on the Showmaker right now with the mid control he had. He doesn't. Θα παίξουν το Herald αν θέλουν, αλλά βλέπω ότι ο Honor δεν είναι καν κοντά. Ο Honor τώρα θα πάρει το Red, θα κάνει recall. Θα προσπαθήσει να βρει κάποιο play σε κάποιο άλλο lane, γιατί οι T1 ξανανοίγονται στο map από την αρχή. Γκάρουν full το Herald, πιστεύοντας ότι μπορεί ο Xin Zhao να έχει ξεκινήσει. Αλλά τώρα θα δουν τον Xin Zhao και θα ηρεμήσουν. Και πάλι ανοίγουν bot. Από εκεί που ακόμα και ο Kerry έκανε κίνηση να πάει προς τα πάνω, η Vi σκεφτόταν να πάει προς τα πάνω, επειδή δεν ξεκίνησε ο Xin Zhao το Herald, τους έδωσε λίγο αυτή την ανάσα να ξαναπαίξουν το υπόλοιπο map. Λέγα ο Faker πήγε TR. Σταματάμε τα Rocket Belt. Τώρα θα κλάψω αν σταματήσει με τα Rocket Belt. Δεν θα το αντέξω αυτό. Ο Νερ ανέβηκε σπάνω και μετά και teleport. Η T1 από εκεί που λες ότι παίζουν για να σκοτώσουν τον Aatrox. Καταλήγουν όλοι να παίζουν top για να σκοτώσουν την Anivia. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έγινε η μεγάλη κίνηση. Πάρε kill στον Doran. Δεν μπορούν να αναπνεύσουν οι δικαίοι. Είναι σε σημείο όπου δεν μπορούν να αναπνεύσουν. Αι, αι, αι. Δεν τον πετυχαίνει τίποτα. Pays just feels unkillable. Like he's just dodging everything. It's so annoying. He doesn't build Ghost Blade for the damage. He builds as a counter to. Είναι δύσκολο να παίξεις εναντίον του. Όταν μπορεί να αποφύγει κάθε cooldown που πετάς. Teleport πίσω τους. Ο Doran θα εμφανιστεί από το πολύ deep web. Ο Career δεν ξέρω τι θα κάνει. Δεν έχει flash. Δεν έχει portal. Και ο Doran έχει ένα φρέσκο kill. I mean, he got Pays' flash, but also he died because of it. So now, first Hextech Drake is going to go over to T1. Και το derby που μου υποσχέθηκαν, που είναι η μάχη την οποία ήθελα να δείξω. Για τώρα, θα παραμείνω chill. Να δω τον Δράκο να πηγαίνει πάλι, όχι πάλι, για δεύτερη φορά, ok, στην T1. Έχουν δύο, θα μπορούσαν να έχουν soul point. Ο πρώτος δεν τους έκανε τη χάρη. Και βλέπουμε ότι εδώ σκάει ο Career από το backline, αλλά μετά βλέπουν το teleport και σκιάζονται. Δεν ξέρει που να πάει ο Career. Παιδιά, γυρνάει ακόμα το παιχνίδι. Οκ, γυρνάει ακόμα και ξέρετε όλοι πώς γυρνάει. Θέλω να δω επόμενο item που θα πάει Faker. Again, you know, this Cassiopeia could have been a target, but Faker's going to have 2 items completed himself with the Seraphs. And Όπα, smash. everybody else is quite strong at the same time. Απλά δείτε το επόμενο fight και θα καταλάβετε ακριβώς τι εννοώ. Ο Pays, τώρα που δεν έχει flash, ο Career πρέπει να βρει ένα τρίποντο. Ένα καλό τρίποντο να μπει πάνω, αλλά έχει Sen για βοήθεια. Αν η Vi είναι κοντά πλέον για αυτό το χέρι. Doran κάθεται έτσι ρε μπροστά. Σπέρα. But it's just funny because it doesn't feel relevant. They're already so far ahead. Yeah. I suppose Σίγουρα γιατί μου φαίνεται irrelevant. Θα με σε ματιάσω, τον Doran μου ματιάσουμε, αυτός παίζει το game της ζωής του. Μια χαρά είναι. Το Aatrox δεν ρε φίλε, καταλαβαίνω γιατί Aatrox. Γιατί η T1 σου λέει ότι αν πατήσουν όλα τα κουμπιά τους πάνω μου, εγώ θα πάω και ένα Sterax δεύτερο, θα ανοίγω ult, θα πεθαίνω, θα χιλάρω. Αν δεν μου πατήσουν τα κουμπιά, δεν έχουν burst, θα μπορώ να χιλάρω μέσα στο fight, θα είμαι μια χαρά. Αλλά αυτό θα λειτουργούσε και με λίγο διαφορετικό combo. Ή θα λειτουργούσε αν δεν ήσουν 6.000 πίσω. But it's just these small advantages stacking up after a huge one now for T1 as they're just not making mistakes. They're
Οι DK έχουν και πολύ καιρό να χάσουν σειρά. Είναι 6 wins series στο LCK και έρχονται και με πάρα πολλά wins από το μόνο series που έχασαν ήταν για να περάσουν στο MSI, αλλά έρχονται και από το WC με wins στα best of τους. Μόνο το best of 1 έχουν χάσει, στα best of 3 κέρδισαν τα πάντα. Μια ομάδα που κερδίζει συνέχεια πρέπει να δούμε πώς διαχειρίζεται την ήττα μετά από καιρό, πώς τους κάθεται. Θα πρέπει να παίξεις πάλι με την ίδια ομάδα, να κάνεις καλύτερο draft και να μην καταλήξεις στα ίδια λάθη. Ο Flash πάνω στον Παίζα Καριαίο. Εδώ είναι το τρίποντο που λέγαμε, αλλά σκάει ο Σεν. Παιδιά, όχι απλά τον έριξαν low. Του πήρες 200 HP, αυτό ήτανε. Ο Xin Zhao μπαίνει μέσα φλασαριστός με το bot lane του από δίπλα και απλά πεθαίνει. Ποιο είναι το play εδώ? Αν ο Pace δεν πάει rapid fire cannon τρίτο, θα με κάνει το πιο χαρούμενο caster. Αυτό λέγεται grand opening. Oh my god! Παίρνεις τα μάτια σου λίγο από την οθόνη και μάντεψε τι. Έχει κι άλλο ξύλο. This has been just a big showcasing of how to take a big win in the early game and extend it into such a massive one. As we'll go back to the attempt here from Lucid. Flashes on the Pays. Δεν φάνηκε κακό, ειδικά έτσι τον βρήκες και knock-up. Αλλά πώς περνάς το peel? Το ένα πράγμα που είπαμε είναι ότι δεν έχεις single target burst. Πρέπει να περάσεις το peel. Και boom. Ναι ρε φίλε, δεν πήγε rapid fire cannon. Ναι ρε Pace. Αυτό το build μου αρέσει πολύ παραπάνω, γιατί τώρα έχεις 50% crit με ένα item που έχει μέσα BF Sword, με Last Whisper και μπόλικο penetration, αντί για να πας rapid fire cannon. Το damage είναι μηδενικό. Το damage είναι απέσιο. Ο Doran τι κάνει, είχες ξεφύγει. Ξέρεις κάτι, είχες ξεφύγει, αλλά ήτανε cool. Δέχομαι την όμορφη κίνηση, Doran. Τους έκανε χορευτικό. Pace! Ναι, θα τον σκοτώσεις, περίμενε. Εγώ πιστεύω ότι ο Pace τρέμει. Faker, κινδυνεύει, είναι ο κίνδυνος. Τους παλεύει. Τους καητάρει. Φλασάρει μακριά. Φέρνει τον ξάδερφό του μαζί του, μετά γυρνάει να κάνει damage πάνω στον Lucid, όπου η υπόλοιπη ομάδα τώρα παίζει πάνω στον Jhin. Ο Smashbor παίζει πάνω στον Jhin. Ο Keria πεθαίνει πρώτος. Ο Smashbor να πάρει το solo ball, 1000 gold πάνω στον Ace και μετά ο Faker δεν έχει flash, οπότε πρέπει να παίξει το Fighter V5, πεθαίνει και αυτός. Και όπως είπα, comeback. Comeback έρχεται. Νίκη! Smite. Το πήρε. Το παίζει. Hey, πήρε το red buff. Worth. Απλά είναι τα δύο μπουριά και τους δείχνουν φάπες. Εντάξει, μια χαρά, μια χαρά. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι πήρε 1000 gold το Ezreal. Αλλά στη συνέχεια πεθαίνουν δύο άτομα και δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Πήρε το red buff, πήρε το gold. Έφαγε ξύλο.
Το Faker το ξεκινάει καλά, ο Κέρια μπαίνει μέσα, νιώθεις πως έχουν πίεση. Το πρόβλημα είναι εδώ ότι ο Jhin είναι σχετικά low, ειδικά όταν τρώει και το WQ, και το exhaust είναι μεγάλη διαφορά το exhaust σαν summoner. Με τον Ezreal να μην αστοχεί και spells. Ναι, ο Doran δεν είναι εκεί, ο Honor δεν είναι εκεί, παίζεις fight 5v3 και μόλις έρχονται οι ενισχύσεις, δείτε εδώ τι damage κάνουνε. Which is all washed away here as they continue to try to contest for their red buff. Showmaker will lose the fight. Αστόχησαν και μερικά πράγματα. Η Αμπέσα αστόχησε ulti, Βάη αστόχησε το πρώτο Q. Yeah. You can see what the idea is there with like the TP coming in and they're trying to essentially bait the last two members of T1 into a fight. But the issue is Mbessa and Vi love fighting in a Jhin level 16 κυρίες και κύριοι. 16. Cast his ult and immediately died, so it didn't even end up mattering. He just got burst down, and after that they got Showmaker, and one by one the dominoes fell. So whatever step they took forward, they took it back once again after giving up those kills. D+ haven't lost a game like this in a while. Δεν νομίζω ότι T1 μπορούν να κάνουν throw. Είναι soul point στο τέλειο soul, όπου βγαίνει και σε 1,5 λεπτό. Αν μου έλεγες το soul βγαίνει σε 10 λεπτά, θα λέγα άντε 10 λεπτά, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει, θα φαρμάρουν και οι άλλοι, θα γίνουν ανταγωνιστικοί. Το soul βγαίνει τώρα, που σημαίνει πως το ρολόι της Decay δεν έχει πάρα πολύ χρόνο μπροστά του. Ο μόνος τρόπος να πάρεις χρόνο είναι να πάρεις το δράκο χωρίς πολλές απώλειες. Objective shutdown σίγουρα βοηθάει. Okay, στα 6 χιλιάρικα θα ρίξει αρκετά τη διαφορά. Θα την πάει 500. Δεν είναι 1000 gold από τώρα. Θα μοιράσεις gold. Και αν δούμε τα αντικείμενα που έχει η Decay, είναι ότι φτάνεις Liandris, φτάνεις GA. Δεν το παίζει. Τέταρτο δεν πειράζει. Το θέμα είναι να βγάλεις damage νωρίς. Όταν στο Jhin πηγαίνεις Ghostplate Rapid Fire συν αντικείμενο που δεν είναι το Last Wish περί του Infinity τρίτο, έχεις πολύ λίγο damage σε σχέση με το τι θα μπορούσες να βγάζεις. Τώρα που είναι τόσο fed, ας βγάλει το γουστάρι. Γιατί το damage του το έχει. Δεν είναι σημασία ότι το συνολικό build, έχει σημασία η σειρά του build. Τώρα το Rapid Fire του δίνει μια δυνατή φάπα που όταν χρησιμοποιεί το damage θα το νιώθεις λίγο παραπάνω. Το critical είναι στο 75% και βλέπουμε ένα πανέμορφο pick στο backline όπου ο Jhin θα σκοτώσει τον Ezreal. Showmaker, επόμενος στόχος, δεν μπορεί να πάει πουθενά και αυτός είναι από την πάνω πλευρά ο Career. Καϊτάρει μήπως και κάνει κανένα flash, αλλά στο τέλος θα πάει στη βάση του, ναι, με δικές του συνοπτικές διαδικασίες. Και ο Honor θα ξαναμπεί έτσι. Δείτε το Vi, τι... Αποκλείεται να πρόλαβε. Αποκλείεται να πρόλαβε να το πάρει. Θέλει να ξαναπάρει το portal. Lucy, το σέβομαι. Το σέβομαι. GG! Σίγου! Δεν φταίς, αλλά το pick σου δεν ήταν και πάρα πολύ χρήσιμο. Εδώ βέβαια το gap που έφαγε όλο το υπόλοιπο team δεν είναι λάθος, σου ξαναλέω. Παιδιά, με αυτά και με αυτά το σκορ είναι 1-0. Η T1 θα ανοίξει με ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι και ο Faker κλασικά πίνει τον νέκταρ του. Τι θα γίνει στο Game 2 όμως? Είναι εδώ. Να με draft ήταν. Ρε, ακόμα θα γυρίσει ποτέ. Λοιπόν. Είμαστε μέσα για το δεύτερο παιχνίδι της ημέρας. Νιώθω περίεργα που είμαι όρθιος, αλλά πρέπει φίλε να θυμηθώ τις παλιές καλές μέρες που κάσταρα συνέχεια όρθιος. Καμίλ βγαίνει, ο Νοκ βγαίνει, ξαναλέμε θέλω να δω που θα πάει ο Λισίν. Θέλω να δω τι θα γίνει με τον Τζάρβαν. Πανάρουνε Πόπι. Οπότε έχουμε Λισίν, Τζάρβαν, Σκάρνερ για junglers, για αρχή. Αρνοριάνα, μετά έχουμε Σίντρα Βίκτορ. Πολύ μακριά από το γραφείο. Κάμερα, αν δοκιμάσω να σε σηκώσω, θα αντισταθείς. Considering you're not necessarily going to first pick it here.
Time ticking down. A collie. That's a Λείπει η παλιά μου safe ban κάμερα. in general, just against one of our best Μου λείπει η παλιά μου performing κάμερα, δεν the από best ψέματα. performing collie player of the split. In the Nano Θες να παίξουμε με Super. κακαμίλιον καθόλου? Δεν μ' αρέσει το Yeah. γραφική. I think Lee Sin's a good ban. It's very good for both players. So if you don't have first pick, definitely something. If you've got a little extra room, you can ban. Ανάντο Λυσίν. Ωραία, εδώ θα έπαιρνα I Τζάρβαν. don't think it's a first pick Jarvan angle, but also it's not an obvious first pick in general. The Jarvan is Και εδώ πρέπει να the σκεφτείς με τι θα ματσάρεις στο highest jungle. tier jungler left up. Θέλει να See what παίξει the response όντας could σε αυτή be την for T1, 'cause κατάσταση. they could just lock a strong bottom lane here, Και or get whatever Faker's mid pick is in the counter pick jungle. Jace was first banned by T1. είναι και ο and Jace T1, Open. and now Είναι it's και ο just Jace Open. Πάντα ξεχνάω τον Jace wide τόσο που τον open βλέπω permaban. if they want to pick it. Olaf is still up though, and Lucian as well. So Lucian, is what- Emilio. You know, Ενώ you έχεις can ένα often δίκιο, ρε go φίλε, δεν από just ότι δεν έχεις slam the δίκιο. Lucian. Τον Wouldn't not expect Lucian the Shyvana. δεν χρειάζεται να πάρεις απαραίτητα μίλιο. If Μπορείς that να is in πάρεις fact μίλιο, είναι locked in, οκ. it- no, Αλλά it δεν would be είναι the απαραίτητο. animation, Το θέμα είναι πως so αν δεν πάρεις μίλιο τώρα, 100% certain about that. λοκάρεις στο ότι θέλεις I'm να gonna πάρεις guess that it's a κάποιο support visual στο API 3. button, we'll get the Οπότε confirmation να in a moment εδώ, since the time αν is πάρουν still ticking. Jace, Will be the Jace that you mentioned instead, which μπορεί makes να a lot more ντραφτάρει sense. η DK There's no Kanavi mid playing top today. lane. As the Caitlyn response here Πάνε Caitlyn Lux. from Smash. And remember, Ναι, αλλά αν πάνε Caitlyn Lux δεν ξέρουν το support. Αυτό είναι εμένα το σκεπτικό μου. Ότι πώς θα πας για bot ενώ δεν έχεις δει το support. Δηλαδή περιμένεις τον Μίλιο. Κανονικά εδώ αν είσαι ο Κέρια δεν παίζεις Μίλιο. Και παίζεις κάνα και Lucian Engage. Lucian Leona. Και στο τέλος αφήνεις το support για μετά, γιατί είδες το Caitlyn Lux, αλλά δεν θα ήθελα να δω Μίλιο. Πιστεύω ότι θα φάνε πάρα πολύ ξύλο. Όντως θα το πάρει! Παιδιά, πρέπει να φάνε βρωμόξυλο. Γιατί τώρα τι κάνουν για να καταλάβετε. Έχουν εδώ στον Jarvan, που είναι υπερβολικά πιεστικό στην αρχή. Το bot lane τους δεν μπορεί να περπατήσει για να παίξει εναντίον του άλλου bot lane. Αν κερδίσουν στο 2v2 είναι απλά καλύτεροι παίκτες. Και δεν έχουν πάρει jungler οι ίδιοι. Οκ, περίεργη κίνηση. Άλλοι θα μπανάρουν Yorick, θα έχεις Κασάντε, έχεις Rumble. The Olaf is still available. I think they will ban it with the Yorick as the two main. Olaf σαν jungler είναι καλός versus Caitlyn Lux, αλλά είναι κακός versus Jarvan. Olaf για το planer για τους DK είναι εντάξει. Augment these Lucian lanes with a set of CC from the mid lane, whether that's Twisted Fate or something else. So that's gone now. Fate, μπορεί να το Rumble, αφήνει τον Κασάντε. Λοιπόν, ή αν ο Σίγου θέλει να αφήνει κάποιο counter pick. Παίξουμε Locksmith. Υπάρχει λόγος να μην μπανάρουν Skarner. Ο Skarner είναι ο μόνος jungler που μπορεί να παιχτεί σαν πραγματικό frontline για την T1. Το θέμα είναι T1 θέλει πραγματικό frontline όμως. Μπορεί να λένε ότι αν πάρουν Skarner έχουμε knockups, παγίδες, roots. Δεν θα καταφέρει να μας φτάσει. Το γεγονός όμως ότι είναι άπειρα τάνκι. Άιζε. Σύντρα Κασάντε. Σύντρα Κασάντε και μου αρέσει το κόμp τους. Αντικειμενικά μου αρέσει. Something prepared into this. Could go something like a Victor. Syndra also up there in terms of picks. Tons of pick potential, by the way, with Lux and Syndra, so that is going to be the choice. Yeah, gotta just have good synergy between mid and support. The Olaf feels Syndra pretty Olaf. predictable. Does come through. Και αυτό μου αρέσει, και αυτό μου There's no way to αρέσει. stop this Το guy. Κασάντε θα μου άρεσε λίγο παραπάνω, Most guys γιατί that θα win ήταν rates end up σαν at 80%, something ασπίδα similar as μπροστά right από now, το it is πόσο just damage the έχεις. most prolific, Και ο so Jarvan μπορεί να χρησιμοποιήσει σαν ασπίδα, αλλά δεν είναι το ίδιο με το να top έχεις pick. ένα πραγματικό tank να κάθεται And we've μπροστά seen και να Doran τραβάει την actually have a πίεση. ton of success Όλα on αυτά είναι πιο himself, πολύ so YOLO. he's very familiar with its Φεύγω μπροστά και power σας παίρνω στο level. Now κυνήγι. looking for what Owner's gonna play here. Πού είναι τι θα In παίξει. this Owner τι draft. θα παίξει. Don't try it. Owner τι θα παίξει. Not in this region. Σε Τζουάνι.
Not this one. Remember when this was picked like every single game? Yeah. Δεν ξέρω, νιώθω ότι οι T1 κάτι κάνανε στο draft. Maokai said. Νιώθω ότι οι T1 before Fearless κάτι was κάνανε στο draft. Οκ, αλλά στο τέλος της Yeah. ημέρας, I mean, every το jungler gameplay έχει nails cake σημασία. at top level. Βάλτε τους πόντους σας, ξεκινήστε να μου πείτε πως θα κερδίσετε, παίζω λίγα ads και επιστρέφουμε πάρα πολύ γρήγορα μετά τα ads. Παιδιά, βάλτε πόντους, έτσι. Ακόμα και 10 πόντους στο prediction. Είναι οκ, είναι οκ, επενδύεις. Φίλε, τι σε τζουάνι. Now they have Jace. Κοίτα, σκέφτεσαι ότι με Σκάρνερ, όπως είπαμε πριν, λόγω του CC δεν θα τους φτάσεις. Άρα θέλεις έναν tanky jungler για να κάνεις engage από μακριά. Οι επιλογές του είναι πολλές. Είναι στο Τζουάν, είναι Maokai με τις ρίζες. Ο Maokai δεν draftάρε σκόμπο απαραίτητα που είναι πολύ καλό με Maokai. Αν και είχες Jay στο top, έχεις Lucian bot, θα μπορούσες να πάρεις και Maokai. Δεν ήταν χάλια. Επιλέγεται σε Τζουάνι. I'm not necessarily a huge fan of it, but I think it can be powerful top side See, here. we'll see. And the bottom lane is going to be all Για να δούμε, about είναι career. τόσο He defines it, καλύτερη η he controls it. T1, What can he όπου get θα done? μαστιγώσουν What can τους he do to DK set ακόμα up και με αυτά τα Smash? picks. Για να It's gonna be a μάθετε, huge part of this early game here for D+. πρέπει να δείτε το It's a big game game 2. number 2. Let's see how it all shakes out as we hop onto the rift. Τα predicts πάντως έχουν γίνει. Two on the cards. Έχουμε Here δυνατά come the mid predicts, έχουμε laners to 3v3 the bottom στο lane. They bot. just saw someone. It's Καρύρα Faker, στο χ. and Showmaker was here as well. So could have been 3v3. Ends up not being all too much. Wow, Lucid and Showmaker, a lot of control here. Thought for a moment Faker είναι λίγο αργός trap and have a 2v2 on για να Raptors φτάσει στο lane. into this rise, but it's probably best to just head Σε back, and in fact, Τζουάνι. owner will get the Raptors start Έχουμε first. Lucid πάρα will get the πολύ late. καιρό να δούμε σε Τζουάνι να χρησιμοποιείται. Εδώ DK πρέπει να βγουν 30 CS μπροστά στο bot. Αλλά σε απαντήσεις, αλλά τώρα παίζεις PTA versus Lethal Tempo. Δεν μπορείς να κάτσεις να φαϊτάρεις σε στακαρισμένο tempo. Παιδιά, καλησπέρα και σε όσους μπήκατε τώρα. Να δείτε το derby. Αργήσατε, αλλά δεν κρίνουμε. Δεν On a κρίνουμε. pretty long cooldown, as you can see here, 15 seconds left on it. So in these small trades, Smash is basically going to trade a little bit of extra burst to hope to get the sustained damage, but Paze is playing so back so respectfully here that the punish just isn't necessarily going to come through. So that's a big shot. Η Lux πρέπει να βγάλει πίεση εδώ. Η Lux είναι η διαφορά στο μάτσο. Ο Faker γκοστάρει. Πάει για το solo kill. Παρότι ταγκάρει 4 minions στην πλάτη τους, φλασάρει ο Showmaker, τα minions μπορούν να σκοτώσουν τον Faker. Δεν μπορούν. Τώρα ο Faker έχει kill angle με το flash. Στον bot σε Τζουάνι level 3 κατεβαίνει κάτω. Smash και ο Career έχουν πάρει κάτι χαμπάρι. Και πάνε για να βάλουν το ward. Αλλά ο Faker φλασάρει μέσα και θα στάνει και μετά θα πάρει level! Θα πάρει level και ο Showmaker μένει με 4 HP. Το μοσχάρι πηγαίνει στο mid lane. Σου λέει στον bot έβαλαν ward, πάω mid για να πάρω kill, αλλά τον έχουν δει και από εκεί. Ποιος από τους δύο είναι πιο κολόφαρδος? Δεν ξέρω ποιος από τους δύο είναι πιο κολόφαρδος. We occasionally pull out the hashtag for these, the hashtag things Faker does. Oh! I thought you were going to talk about like loudest champions in the game because Sejuani is kind of up there. Αλλά και οι δύο δεν έχουν After what flash occurred. και οι δύο θα ζήσουνε. Maybe it's just Ανταλλάζουν the λίγο τα skin. CS. Kinda Ο Lucid με Jarvan είναι 12. Για όσους δεν καταλαβαίνουν έχει 10 wins, 2 So defeats. this is from Faker's perspective. Faker. Μείνουμε 5 HP ο Showmaker στο bot. That's what he said. Smash is Θα τους low, πάρουμε and 2v2. Smash is dead. Είναι απλά καλύτεροι, παιδιά. Είναι απλά καλύτεροι άνθρωποι, καλύτεροι παίκτες. Είναι απλά καλύτεροι. Παίζουν Lucian Μίλιο και κερδίζουν στο Caitlyn Lux. Let's see. A flashing a binding. What are we talking about? Dash forward. Κάπαρε ρε. Just a follow flash. Κάπαρε, τον κάπαρε. Trade here. Pax is Κανονικά ο Lucian σε αυτό το lane δεν μπορεί ποτέ να κάνει dash μπροστά. Γιατί αν κάνει dash μπροστά, ξέρετε τι γίνεται. Τρώει Kate, παγίδα στα πόδια του, Q από τη Lux, RIP. Και βλέπουμε εδώ ότι όχι μόνο απλά ντάσαρε, σκότωσε. You have to understand what Lucian can do. It's a good play from Paze, but like, you know, you get hit by the Q, you get hit by 2 autos, you're probably getting in kill range very soon. And
Εξαρρυκτός, αυτό είναι τι λίγο special. Career hitting his combo there also just doesn't hurt that hard into Keria setting pace up there and he needs the follow-up from Τώρα ο Lucid θέλει να βγάλει κάποιο gang στο mid, είναι stun σε combo αν έχουν damage να σκοτώσουν, αλλά ο Faker είναι δίπλα στο tower. Και ο Lucid δεν έχει flash και να είχε flash πάλι δεν θα έμπαινε εκεί. Μέσα από ό,τι βλέπουμε ο Owner δεν έχει καθαρίσει πάρα πολύ το top side jungle του. Πάλι το παίζουν πάρα πολύ ωραία. Παίζουν πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να δώσεις τα save στο πώς παίζει τη One το bot. Είναι πανίσχυροι και μόνο ομάδες που έχουν το ισχυρό bot lane θα μπορούν εύκολα να κερδίσουν την T1. Θα μπορούν να πάρουν games πολλά από την T1. Το καλό για την T1 είναι ότι ο Ruler είναι σε ένα slump, ο Gumayusi και ο Delight δεν έχουν παίξει καλά τον τελευταίο μήνα. Ο Viper δεν είναι στο LCK. Άρα τα μεγάλα προβλήματά σου βλέπεις ότι στο bot δεν είναι εκεί τώρα που μιλάμε. Πρέπει να το εκμεταλλευτούν αυτό για να πάρουν μπόλικα wins για top 2 θέσεις στο regular. Και για το 0-3 της Χλέ. Ότι ο Κανάβι παίζει άσχημα, ο Delight παίζει πάρα πολύ άσχημα. Και ο Γκούμα δυστυχώς όταν δεν έχει καλό παιχνίδι από την αρχή, μετά υποφέρει για αυτός. Δείτε εδώ. Η καλύτερη ομάδα στο LCK, η Genji. Όταν παίξουμε ρε φίλε, δεν έχουν παίξει ακόμα η T1 με τους Genji, θα το δείτε και αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο μάτι. Παιδιά, έφυγε! Η Lux τον εγκατέλειψε και ο Jarvan δεν έχει πάρει χαμπάρι. Είναι τελείως χαμένη. Παιδιά, οι DK δεν ξέρουν τι γίνεται στο χάρτη. Η Lux έφυγε recall. Ενώ η Sejuani ήταν μέσα στο boost. Και ο Lucid δεν κατέβηκε να βοηθήσει γιατί δεν ήξερε. Μπορεί να είναι και kill. Oh my god, μπορεί να πάρει kill πίσω. Μπορεί να πάρει kill πίσω, εγώ θα πω πως είναι καλό. Ήτανε κανονικά solo bolo, αλλά χωρίς επιστροφή από τον Σίγου, που παίζει με το anti-Olaf room page. Έχει flash ignite, παίζει face rush. Flash ignite και ο Doran παίζει face rush. Για να ματσάρει την πίεση. Για πότε παίξανε, δεν έχουν παίξει Genji με τους DK. T1 με τους Genji. Δεν ξέρω καν ποιος έχει παίξει με ποιον. Smash θα αντέξει. Smash θα πέσει. Συγγνώμη, έχω μπερδευτεί τώρα παιδιά. Με μπέρδεψε ο άλλος με τους T1 και τους Genji και τον Ruler και τον Smash. Πέθανε ο Pace. Αυτό είναι το βασικό. Η διαφορά μικραίνει. Αυτό βοηθάει κάπως την Caitlyn που είχε μείνει 1000. Για πότε, εσείς λέτε ότι παίξαν την προηγούμενη εβδομάδα η T1 με την Genji. Από την προηγούμενη εβδομάδα ποιος πεθαίνει. Τότε δεν είχαμε AD carry, έπαιζε αναπληρωματικός. Εδώ έχασε ένα auto κάπου εδώ. Έχασε ένα auto attack όπου του κόστησε το kill και έπρεπε να φάει ένα tower shot παραπάνω. Το play αρκετά clean. Εκμεταλλεύονται το ότι η Sejuani δεν έχει χτυπήσει ακόμα το level 6 για να κάνει ulti και δεν έχει level 6 και ο Keria. Με τον Pace να πιάνεται από ένα CC δεν μπορεί να φύγει από αυτό και εκεί πέφτει κάτω. Και είναι το πώς πρέπει να παίζετε το Caitlyn Lux, το πώς πρέπει να σε πιέζει συνέχεια να σε έχει στην μπούκα. Sejuani θέλει να πάρει τουλάχιστον ένα από αυτά και από ό,τι φαίνεται ένα θα πάρει. Και ο Lucid δεν είχε σκοπό να κάτσει να τα πάρει όλα. Το πάρα πολύ κλασικό trade στο LCK.
Όμως ακόμα και την attack speed μπότες και lethality πάνω στις απλές μπότες, αλλά σχεδόν ολοκληρωμένο essence river από τον Pace. Όπου συνεχίζει και ντασάρει σαν να μην έχει καμία έννοια. Σαν να μην περιμένει κανένα skill να τον πετύχει, γιατί απλά γκλαϊντάρει πάνω από τα skills, ανοίγει τον κούλι, αποφεύγει το binding, κάνει dash μέσα πάνω από την παγίδα, δεν τον ενδιαφέρει! Κάθε AD carry πρέπει να παίζει με τέτοια αυτοπεποίθηση το παιχνίδι. Ο Pace είναι ευχάριστος να τον βλέπεις να παίζει, είναι ευχάριστος παίκτης. Μπράβο. Σχεδόν αυτός πετύχει μια αξία να παίζει να σκότωσε. Δηλαδή ο Smash στο lane που παίζει το έχει πάρει τον αέρα. Και το Sejuani pick, αν έχεις δυνατό carry, θα βγάλει την αξία του. Σάρι πίσω και Τούλα λέει να πάρουμε κι εμείς κανένα CS. Δεν θα κουμπίσουν για το plate, θα το ήθελαν πάρα πολύ και αυτό. Showmaker, τα πηγαίνει καλά. Δεν μπορώ να παραπονεθώ μετά το level 1 fight. Έχει 53 stacks όπου δεν είναι πάρα πολλά. Δεν είναι και άσχημο. Έχει πάρει 13 stacks εκτός από τα stacks που έχει πάρει από τα levels. Unless something is done about it, Lucid was able to get one successful gank. We'll see if he can do more. As we are grouping for Dragon here around that Essence River Ήθελε spike. λίγο παραπάνω ενέργεια μέσα στο παιχνίδι να τρεϊντάρει και αυτή η Σύντρα, που μπορεί να βρει μήπως αυτή την ενέργεια εδώ. Είναι ο πρώτος Δράκος στο παιχνίδι στο 11ο λεπτό. Ο Career πάει για να πάρει vision στο μπουσάκι του. Smite, το πάρει σε Τζουάνι με το μαστίγιο. Τώρα παλεύουν για τα wards. Ο Smash φοβάται πραγματικά να πάει να φαρέσει το ward. Και πόσο πίσω παίζουν οι ειδικοί, πόσο τραβηγμένοι είναι από το pit. Και θέλουν αυτό το ward εκεί. Δεν θέλουν να μπορέσει σε Τζουάνι να μπει στο boost και να τους κάνει κάποιο περίεργο flank να τους πετάξει το ulti. Καθαρίζουν ότι vision μπορούν. Η Syndra έχει priority και κατεβαίνει. Ενώ όλα είπαμε ότι αν πετύχει μία αξίνα σκοτώνει. Και αυτό ακριβώς εννοούσαμε. Πέτυχε κι άλλη αξίνα στον πόντο, έχουμε κι άλλο fight. Εξαφανίζεται ο Jarvan πριν μπορέσει να κάνει τίποτα. Μπήκε μέσα με το ulti και απλά τον έστειλε αγκουλάκ. Ο Σίγου αρκετά μπροστά και παιδιά ο Σίγου το έκανε το τελευταίο δυνατό δευτερόλεπτο. Δείτε τα flash των παικτών. Βγήκανε πριν λίγο του Ντόραν. Ή το είχε. Δεν ξέρω γιατί το Σίγου βγήκε τώρα, αλλά ο Ντόραν πρέπει να παίζει με το Rune. Μεγάλη διαφορά στο top τώρα για τον Όλαφ. Είπαμε ότι είναι πάρα πολύ δυνατό pick. Με λίγες ελάχιστες απαντήσεις. Είχε flash. Κάτσε, είχε flash. Γιατί δεν το έκανε. Προσπάθησε να ξεφύγει χωρίς flash, πιστεύω ότι ζει εδώ. Για να μην δημιουργηθεί mismatch με τα flash, γιατί αν έχει flash Όλαφ και δεν έχει flash ο Ντόραν πεθαίνει συνέχεια. Μπορεί γι' αυτό. Oh, nice! Του κόβει το κόμπο και προκάρει και aftershock που το κάνει ακόμα πιο δύσκολο να πεθάνει. Σου λέει εδώ ο Owner, σε Τζουάνι, θα ακούς. It might have just slipped his mind, right? He's like, oh yeah, I get the knock up here on an owner, but no, it's Sejuani. She just dashes into you, and it makes the Jarvan look so silly. Sometimes you get these replays with the slowdowns where it shows the outplay. Σίγουρα είναι έτοιμος να ξαναμπεί. Είναι πάντως μεγάλη διαφορά και βλέπετε ότι αν η DK είχε παίξει γύρω από τον draft της και ενεργοποιούσε το Caitlyn Lux, το game θα ήταν τώρα 2.000 gold μπροστά η DK, μπορεί και παραπάνω. Αλλά επειδή οι T1 παίζουν στις δυνάμεις τους και μου αρέσει ότι σήμερα δεν παίζουν για τον Doran και προσέχουν τον Pace όσο παραπάνω γίνεται, είναι αυτό που τους βγάζει και κάπως μπροστά. Όσο για τον Faker θέλει χρόνο, άσπρες μπότες και μηδενικά combat stats, mana και HP έχει. Θα χρειαστεί Road of Ages, θα χρειαστεί το Seraphs, εκεί θα αρχίσει να παίζει. It's kind of crazy to think of this as like, in a way, the counterpick to Jarvan when you see the interaction, but I mean, Owner has played like 10,000 professional games with Sejuani. Not really, but it feels that way. I mean, it really does. I'm actually really curious now. I'm gonna guess 36.
It's gonna be the number, I guess. I will look it up. Σκέφτομαι τι μπορεί να κάνει, γιατί ακόμα πιστεύω ότι και είχαν. I Τώρα think παντοδύναμος Όλαφ, as well, αλλά if να you're στηριχθώ Darvin, σε Όλαφ ενώ το lock αντίπαλο into AD carry είναι Sejuani, fed, lock down a Sejuani. δεν μου ακούγεται και It's πάρα his πολύ fourth most played. γλυκό. 70 games. Oh. Επίσης, εδώ θα ήθελα να συζητήσουμε κάτι, γιατί βλέπουμε ότι ο Σίγου έχει πάει με το Stride Breaker, όπου το Stride Breaker δεν είναι καθόλου κακό item προς Θεού, έτσι. Είναι πάρα πολύ δυνατό item, σου δίνει wave clear, σου δίνει το slow, αλλά σου δίνει slow σε ένα combo που ο προσωπικός σου αντίπαλος έχει phase rush στα runes. Και το αντίπαλο bot είναι Lucian Milio. Οπότε μπορούν να καθαρίσουν το slow, μπορούν να ντασάρουν. Σκέφτομαι όμως ότι θέλει να πάει experimental hexblade. Που πρέπει να το πάει στο τέλος. Είναι πολύ καλό item γιατί δίνει movement speed. Και μάσια! Damage. Damage. So he takes some damage, but he's got a million. Owner has ult, so they really need to be careful. Είναι mobility και ο ίδιος. Εντάξει, δεν θα πεις ότι το ένα που θα πετύχει είναι το relevant, γιατί το experimental δίνει πολύ παραπάνω mobility και πολύ παραπάνω damage στον τον ενεργοποιεί. Αυτή είναι η μαγεία του experimental. Και έτσι πώς το έχει να κάνει back, δεν έχει πολλά λεφτά. Γιατί έχει κλείσει και τις μπότες, ο άλλος δεν τις έχει κλείσει. Θα πάρουν το πρώτο tower. Θα καλύψουν το top teleport. Ήταν ωραίο macro play αυτό και μου αρέσει να το βλέπω. Πιστεύω ότι είναι ένα meta play που πρέπει πάρα πολλές ομάδες να αρχίσουν να κάνουν. Να swapάρουν τα lanes γύρω από τα summoners για να πάρουν αυτόν τον πρώτο πύργο. Το build του Pace. Δεν ξέρω τι είχε πάθει ο Pace την προηγούμενη φορά και δεν είχε πάει να βόρει. Και είχε πάει αυτό για το ulti. Δεν είμαι σίγουρος που το στηρίζει αυτό. Μπορεί να βλέπει πόσα μιλής έχει αντίπαλη ομάδα και πόσα dash πρέπει να κάνει. Και σου λέει ότι αν τα cooldowns μου δεν είναι απαραίτητα να είναι συνέχεια up, μπορώ να πάρω για παραπάνω damage με αυτό για το ulti. Με το Silver Hunterbolts. Αλλά επειδή εδώ έχει Olaf, έχει Jarvan, ξέρει πως κάθε dash που κάνει θα προσπαθήσουν να το τιμωρήσουν, γιατί το dash είναι το πιο σημαντικό cooldown του. Άρα με τον να βόρει το dash θα είναι και συνέχεια up. So D+ made the call to say, look, we're never going to get that Herald. Let's see if we can get as much value as a Herald might get on the bottom side. Way less valuable turret than the mid turret that's likely to go over to είχε T1 Caitlyn μετά από because they got κάποια the Herald, waves. but Δεν είναι πάρα πολύ καλά στο the παιχνίδι. flash of smash afterwards too. Στο 17ο λεπτό το AD carry σου να έχει 1,5 item. T1 have so much control. We're getting to a point to where this 2-item Lucian isn't necessarily at his Τώρα, strongest. πρέπει να σκεφτούμε τι γίνεται τη στιγμή όπου πεθάνει ο Pace. Αν ulti για να του πάρει το flash. Σωστό play ήτανε. Στο mid, οπ! Πέιζαρος μέσα στο πρόσωπό τους. Μέσα στο πρόσωπό τους. Ο Lucid μπορεί να πάρει το flash του Honor, αλλά στο mid και ο Σίγου και ο Smash κάνουν πάρα πολύ HP. Ο Σίγου δεν έχει teleport. Βλέπουμε ότι κάνει recall. Θέλει να γυρίσει με τα πόδια για να παίξουν το fight. Βλέπουμε το Herald στο mid. Η ulti με τη Sejuani είναι λίγο τριφταριστή, αλλά δεν πετυχαίνει τίποτα. Και επειδή ξοδεύει T1 χρόνο για να παίξει για το mid lane, δεν παίρνει τη σωστή θέση στο Δράκο, ενώ έχει το αριθμητικό πλεονέκτημα. Με τον Honor να είναι low, πιστεύω ότι οι δικοί θα το πάρουν αυτό. Αλλά στο τέλος της ημέρας, ποτέ μιλές ποτέ. As it looks like the Dragon is going to go over to D+ here to set us up for a 1-1 split here very late in the game and almost. Είναι πολύ αργός ο Δράκος. Είπαμε ότι και ο πρώτος έπεσε στο 12, πόσο ήταν. And D+ are keeping this one even. They're not falling over. They're not falling apart. And yes, this Lucian is very gold, but the Olaf is still a problem. And T1 are going to have to finesse their way through the rest of this game. I think they have a pretty nice edge. Ο Doran έχει τον πιο ωραίο J στα teamfights. Παίζει πολύ καλό J στα teamfights. Ρίχνει πολύ και τη διαφορά ανάμεσα στους top laners, η διαφορά στα AD carries, το μόνο που κάνει είναι να ανεβαίνει. Ο Lucian σε λίγο θα έχει τρίτο item και πάει για να πάρει πύργο. Caitlyn με το ζόρι προσπαθεί να πάρει τα CS. Τώρα η T1 θα ήθελε το Δράκο, αλλά δεν θα κλάψει γι' αυτό, γιατί συνεχίζει να βάζει πίεση παντού, ανεβαίνουν πάνω. Η Sejuani στο να πάει πάνω δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα. Είναι ένα κινούμενο μποτάκι.
για να βαράει ο Όλαφ και να παίρνει heals. Yeah, they έδειξε certainly μπλούζα. very well prepared for D plus Kia today. And I feel like Σίλωσα. so far Pays is leading currently in terms of Palm candidates. Had a great game of Jhin. Absolutely dominated the bot lane there as well. Donate! Lucian is kind of defining this Ο whole Igna game Dragneel here. χάρτωσε 10 ευρώ. Although Ελείψε mid has been ζακαβλιάρι. basically kind of Ο actually Dragneel! hasn't been Δεν... Α, έχει γράψει ρε! Έχει γράψει και στο chat, τώρα τον είδα. Επειδή δεν με έκανε tag, δεν φταίω εγώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα 10 ευρώ! Big! Τι κάνεις Dragneel, πού είσαι? Φαντάζομαι τώρα έχεις καμιά δουλειά και πέρα σε ζώνη γίνονται όλα τα καλά τα πράγματα. Πώς πάει? Αυτός Πίκατσου λέγεται Gengar by the way. Και δεν πουλιέται πια, ήταν από ένα drop. Αν θες να σου στείλω μετά το site για τις μπλούζες, αλλά τώρα... Game. We always get the Baron zoom in when T1 is playing because they like to follow along. Σεζόν μία Μάη... Τι είναι αυτό ρε? It's not the same lead they had in game 1. He is constantly threatening this rundown. He's going to get this ward though, and Doran will respect and even be able to potentially poke him. Potentially. Α, ευχαριστώ Πανότσα. He's got potential. Yeah, I thought you were going to say he's a man of potent. He's quite potent. In fact, on 2 items on the Jace. But not if the Olaf is in melee range. So he likes to do the poking. He likes to stay away from the Olaf. That's a little poke right there. Νομίζω ότι είναι κανένα μαγαζί, που να More ξέρω. poke potentially? I mean, the thing about this game is that we're just kind of stalling, and now it's Chemtech Soul, so really kind of have to look later in this one, especially with it being so even at 20 minutes. Like, yes, T1 have the advantage, but... I think the Caitlyn Το right ξέρεις είναι στα stacks 120. where Lucian's at on 3 Έχει items ακόμα πολύ χρόνο is- μπροστά της. Επειδή δεν παίζουν ξύλο, Like, it's a δεν trough έχει of- στακάρει it's a normal καθόλου Caitlyn trough, but champions. it's in a trough Είναι within the canons shop και because it's levels. so Από τα far behind levels in έχει general. πάρει 60 All they stacks. get is Lucian. And Σημαίνει ότι έχει they- πάρει they 23 should, I από think, canons και because champions μέσα σε right 21 λεπτά now, παιχνιδιού. you've got to get out of that, and then your Jarvan engage with the setup they have is, okay, finally, here we Όλαφ go. πρέπει να κάνει το See, you play. decided now was the moment. Προσπάθησε να πάρει το flash, But does αλλά Thesi επειδή have δεν that? πήρε το flash, θέλει να κάνει Q flash κεραυνό, αλλά θα πάρει το tower. gets the turret, Αφού δεν πήρε το flash, δεν μπορεί να σκοτώσει, δεν μπορεί να κάνει μετά την επόμενη μεγάλη κίνηση. Μπαίνουν πάνω στον Τζάρβανο που πρέπει να φύγει μακριά με το δικό του dash flash πάνω από τον τοίχο και θα ζήσει. Does actually get the nice fat flash over the wall. Θα ζήσει, θα πάρει το Showmaker with kill the από τον meal Career. from the side. Yeah. Τώρα του λένε τον Gromp. Δικό μας. Huge opportunity for T1 on the cross map there. I mean, it wasn't a cross Ραχνίλ map Νοέμβριο θα έχουμε, per από se. Οκτώβριο θα έχουμε πάρα On the πολύ top side, hype just right content. back Έχουμε in το a big way after losing παγκόσμιο. that turret. And I was going to say, if they can get out of that trough, right? If Smash gets the 3 items, he has a second item IE, which is a big spike for him, and part of the reason why he's down a whole item is because that one's really expensive. But if he can get to 3 items, and Showmaker still in an even state between him and the Rise. Ο Pace παίζει Olaf insane is Lucian, ο still Pace relevant. παίζει Then the insane τα Jarvan πάντα. setup with this, Δεν υπάρχει Lux pick το οποίο δεν μπορεί να really παίξει 10 στα 10. is very strong. I think part of the reason why Sejuani's fallen out of the meta is you kind of are a little bit binary. Did you hit your ult or did you not? Yeah. And otherwise you just, with 80 carries getting buffed with role quests, like they just do so much damage. Some junglers have been defined in their careers by whether or not they have hit that. Yeah, that that's ult, true. by the way, like that's how binary. Δεν ξέρω τι γίνεται τώρα. Δεν ξέρω. But other- Πιστεύω ότι other κερδίζει τη numbers are One. relevant Πιστεύω ότι because κερδίζει they τη think One they και know it εύκολα. Έχει versus the 1800 gold την carry μπροστά με ένα full αντικείμενο. Βλέπετε, έχει ένα item πάνω στην Caitlyn. Το να χάσεις σημαίνει ότι ο Pace πεθαίνει πρώτος και δεν μπορώ ρε φίλε να βάλω τα λεφτά μου σε ένα στοίχημα που λέει ότι ο Pace πεθαίνει πρώτος. Αλλά οι άλλοι κάνουν Baron. Η T1 κάνουν έναν πανέξυπνο Baron και πρέπει η DK να σκέφτεται πού είναι. Τους είδανε. They know now, but I Τους think είδανε, αλλά νομίζω πως είναι too late. and Pace is here. He's kind of playing gatekeeper. These Προσπαθεί three να guys φτάσει ο are doing Lucid. the Baron, so Βλέπουν μέσα στο pit. gets Ο here Baron θα just πέσει. barely not on time. Ο Baron That is θα a πέσει T1 και Baron. δεν ήταν καν εκεί το bot. For the Η προσοχή της record DK ήταν τόσο books. πάνω στο But Lucian at the end of the day, όπου with Pace ξέχασαν not ότι there, υπάρχουν and άλλοι with 3 Drake about to come συμπαίκτες. up, DK kind of pulled out of position, and they get fooled. By the way, chat, γνώμη για Showmaker που στο παιχνίδι όπου το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να σκοτώσει το Lucian πηγαίνει Rocket Belt cooldown botes. Εγώ αυτό, σαν άνθρωπος, δεν το καταλαβαίνω. Δεν πρέπει να πάνε penetration botes, καπέλο, shadow flame, penetration, κάντου flash και ulti. Σκοπός σου είναι να τον βγάλεις εκτός παιχνιδιού. Να μην, αν τον σκοτώσεις, κερδίσατε. Αλλά με το build που έχεις, δεν σκοτώνεις τίποτα. Και η T1 με περίσσια άνεση
Θα πάρει τον Baron. Θα χάσει έναν δράκο στο 23ο λεπτό, θα χάσει το τρίτο δράκο στο παιχνίδι. They get that flash out of Lucid, they go straight to the other side of the map. It's this push and pull. Circus, possible? Trying to catch Faker here. Χωρίς εσύ, δεν θα τον κόψεις. Does more damage to them than they did to him. Here comes Owner. Και τώρα γίνεται η μεγάλη επιστροφή. Owner δεν μπορεί να κάνει Q. Αν κάνει Q πεθαίνει. Το Rocket Belt έχει αλλάξει κιόλας. Εγώ αυτό δεν καταλαβαίνω. Το Rocket Belt τον νέρφαραν. Στοχευμένα nerfs έφαγε. Say your prayers. Hold your hands together. It is really scary. Ουσιαν boots δεν χρειάζεται. Τι boots θα πήγαινες εδώ? Για CC έχει τον Μίλιο. Για cooldown δεν χρειάζεται έχει να φόρει. Armor. Στην τελική μπορείς να πας armor μπότες. Το dash του Rocket Belt είναι bait. Έχετε δει ένα καλό dash από το Showmaker σε όλο το game. Κάνε Rocket Belt να αποφύγεις τις σφαίρες. His favorite culling he's had this game, but it's going to help clear out the wave and the siege continues. And because she was σήμερα η T1 όμως εμφανίστηκε με πάρα πολύ καλό game plan. Το ult σε Τζουάνι πετυχαίνει. Υπάρχει όμως το Mikhails. Καθαρίζει το CC και στο mid lane. Πριν πάλι ο Olaf γνωρίζει πως είναι καλός στόχος τώρα για να πάρει το kill. Πριν κάτω από το tower ένας ακόμα σκεραυνός μπορεί να πάρει το solo ball of flash και όλας από το τώρα μακριά. Δεν θα τον βοηθήσει. Τώρα νεκρός στο mid lane και αυτό σημαίνει πως η T1 πρέπει να μοιράσει την πίεση. Γιατί ο Faker πηγαίνει να καθαρίσει mid και εδώ η DK είναι 3v4. Ακόμα δεν πιστεύω ότι 3v4 μπορούν να παίξουν το fight. Και δεν νιώθω ότι θα τους κερδίσουν, αλλά σταματάει η πίεση του Baron. Ροκάρει το face rush, αλλά εδώ κάνει πολύ ωραία βηματάκια. Ο Σίγου και ο Doran γκριντάρει το flash. Ούλαφ. Μάγκες, βλέπω την Caitlyn. Είναι τόσο καημένο το build που έχει. Πες μου ότι αγόρασε κάτι τώρα η Caitlyn. Είχε κάτι σπαθιά. Εντάξει, πήρα ένα Whisper. Faker 3 items. 3 πάρα πολύ δυνατά items. Έχεις όλο το mana, έχεις τα stacks. Showmaker, ό,τι και να βγάλει ρε φίλε, εγώ δεν μπορώ να πω ότι τα 3 items είναι champion. Αυτό το build είναι 4 items. Και δεν έχεις την ευχέρεια των 4 αντικειμένων στο χρόνο. Στο χρόνο που σου δίνει η T1 για να παίξεις. Ναι, έχεις πάρει δράκους και λες ότι η T1 αν θέλει soul θα αργήσει πάρα πολύ. Αλλά στον επόμενο Baron, εγώ αρχίζω και βλέπω τα φώτα να κλείνουν, οι καμπάνες να χτυπάνε. All depends on Baze's positioning, if Shiu can get access, when he has his ultimate available, he gets it back so quickly. Είδαμε μερικά ωραία πράγματα προς το τέλος. Η αρχή του MSI ήταν πάρα πολύ κρύα, ξενέρωτη. Αλλά το τέλος του MSI έκανε make-up. Press Q repeatedly and right click on carry. And there's no one that can stop you in this draft from actually. Τώρα ο Lucian θα πάει και αυτός ως προς το Infinity Edge. You need to be ahead enough to where that's not a factor. As that IE is done. Κάτσε, η Lux πηγαίνει Night's Vow. Είναι καλό να πας Night's Vow σε support που δεν είναι frontline. Εδώ θα μπορούσε και Σουρέλιας να πάει. Για το movement speed. Αλλά εδώ όνειρα κανονικά πρέπει να πεθάνει αν ο Σίγου έμπαινε πιο νωρίς, αλλά δείτε εδώ πόσο κόσμο έχουνε. Τώρα όλα αυτά τρέχει για να σωθεί και ο Paze απλά τους καρφώνει, παιδιά, τον damage του Paze είναι υπερβολικά πολύ. Ασπίτα της Lux! Θα καταφέρει να σώσει, αλλά ο Paze δείχνει τη δύναμη των 4 αντικειμένων. Σαν να μαζεύει τις πέτρες του Θάνος είναι. Και αυτή η πέτρα σκάει στο κεφάλι της DK. Μπρο, είναι η DK, είναι σωστό η DK ο Pace. Είναι Prodigy.
Να σας πω κάτι, ο Pace δείχνει ότι μερικές φορές δεν είναι μόνο να έχεις το ταλέντο. Ο Pace παίζει επαγγελματικό League of Legends από 14-15 χρονών. Επαγγελματικά. Και είχε το ταλέντο, έριξε τη δουλειά και τώρα που είναι 20, αλλά από τα 17 του παίζει. Τα 17 του παίζει, πώς να το πω, στο υψηλότερο επίπεδο. Αλλά τώρα είναι το καλύτερο που έχουμε δει από τον Pace ever. Baker τσίλει στο 0-0-0. I'm going to outnumber you very quickly because we have map control, we have vision. I'm just glad the Mega Blast cones are being used for good rather than evil. Well, in your case, that means Ο Pace και τι γίνεται. Ο Pace για να μπει στους GO θέλει το παγκόσμιο. Σίγουρα θέλει το παγκόσμιο γιατί έχει MSI ο Pace. Έχει ήδη MSI, έχει ήδη LCK. Οπότε αν μέχρι τα 23 του έχει ένα παγκόσμιο, δεν χρειάζεται παραπάνω. Άμα του θα νικεί. Ο Pace αναδείχθηκε στην αγαπημένη ομάδα Genji. Είναι το μόνο ταλέντο που έχει βγάλει το Genji Academy. He's really just been rise maxing very well in this game, which is you sit in the side lane and farm and do nothing else. Sometimes run away. Yeah, you realm warp. Sometimes help chase. You realm warps go in, Baron, they go out. 3-item smash is ready to fight, but they just, you know, they. Και μεγάλες ασπίδες από τον Μίλιο και το range που δίνει ο Μίλιο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Ντούρο δεν είναι από την Genji, ο Ντούρο ήρθε από την BFX. Παιδιά αυτό, Knights Vow Lux. Να το ψάξω. Τώρα, αν πούμε ότι το game καθυστερεί λίγο ακόμα με τον Showmaker να πηγαίνει καπέλο, με τον Jarvan να βγάζει GA και την Caitlyn να μαξάρει 100% crit, η DK έχει ελπίδα, τους βλέπω να κερδίζουν το game. Μέχρι τότε παρόλα αυτά είναι πολύ πιο αδύναμη με τον Pace απλά να περπατάει μπροστά από τα minions γιατί ξέρει πως δεν υπάρχει κίνδυνος. Βλέπει μια Syndra 16 level στακαρισμένη. Γιατί φοβάται. Ούλαφ είναι κοντά στο play από μια δικιά του γωνία. Βλέπει τον Keria, τον πετυχαίνει με την αξίνα. Θα μπει μέσα, παιδιά, τι κάνει ο Όλαφ. Ποιος πιστεύει πως είναι? Είναι τελείως μόνος του. Εκεί ο Όλαφ ήταν να μπω, να μην μπω. Είσαι εκτός position, σταμάτησε τον Baron. Θα πάρετε tower. Αλλά χωρίς εσένα τώρα σε χρειάζονται. Και είδαμε λίγο το δύναμη του Όλαφ. Είδαμε ότι στα 3 αντικείμενα κάτι μπορεί να κάνει στον Pace. Όταν ο Pace μείνει μόνος του, μπορεί να έχει πρόβλημα εκεί. Όλαφ είπε βάμος. Heedlessly large rod. Για τον Showmaker. Ο Lucid έχει το vision, έχει τα wards. Μπορεί να μπει μέσα στο pit. Τσατ, τον έκλεψε! Τον έκλεψε! Περιμένουν να τελειώσει η σημαία, αλλά νομίζω ότι έχει κι άλλη σημαία όταν τελειώσει η σημαία. Έχει μόνο vision. Δεν τον έκλεψε, τελικά δεν τον πήρε κανείς. Taking a lot of damage from Showmaker, from Career over the wall. Shiu's back alive now, did have TP, so if they had slowed it down, it could have been disastrous. Shiu's like, 1v5? I take these. Bring it on. Look at him, just, Hayes is like, get him away from me! God! Guards? God damn. Όλαφ είναι τρελός. Alright, Smash starting to Καλά, ο Pace, δείτε τι κάνει. Τώρα ο Pace, δείτε που είναι η ομάδα του και δείτε που παίζει. Yo. Θέλω να ηρεμήσεις λίγο. Είσαι τελείως μόνος σου. Ο Keria φτάνει τρίτο αντικείμενο σιγά σιγά, όπου αυτό θα δώσει ακόμα μεγαλύτερες ασπίδες. Λιγότερο cooldown. Ρε, οι T1 χάνουν μόνο πεθάνει. Αν πεθάνει ο Pace, ο Faker πρέπει να κάνει step up. Μεγάλο step up, γιατί μετά ο Olaf γίνεται ψηλοαθάνατος, ο Jarvan γίνεται και αυτός πάρα πολύ δύσκολος στόχος και έχεις μία Caitlyn που από εκεί και πέρα θα σε βαράει αυτή πίσω. Ο Jarvan ακόμα δεν έχει GA.
Jarvan τις έχουν στα struggle mills. Τι γίνεται? Πάλι θα μπει μέσα. Ω! Τι sidestep ήταν αυτό! Αλλά είναι ο θεός του game. Είναι ο θεός. Τι sidestep ήταν αυτό ενώ έκανε κούλι. Πάει να πιάσει το wave όλα. Αλλά τον έχουν πάρει χαμπάρι. Run! Αλλά είναι απίστευτος. Είναι απίστευτος. Πήρε το wave. Πήρε το wave. Εντάξει, τώρα έχει σημασία. Wow! Παραγωγή ένα replay. Ναι, είναι σαν Doberman που το έχουν βγάλει το λουρί. They started Baron on Vision, and look how far up they are. The engaged cone career is so dead. There's nowhere for him to go. Celestial opposition Showmaker. not gonna help out. Pace goes in. Okay! Insane amount of damage. Showmaker πάτησε ulti! That'll be the end of him. Too far. Opa. Now Siu's going in on a Faker, taking the 1v1. Help! Help! Θα πάρουνε Baron τουλάχιστον. And they do pick up the Θα Baron. πάρουνε Baron. Okay, Pace, you know, on that last play, he turned Lucian into Jhin, except it was a Jhin that did damage. That was crazy. Ο Pace τσεκάρει λίγο τα όρια του. He went for that flash play. I hope we can Παιδιά, θέλω να δείτε το βηματάκι εδώ. Δεν ξέρω αν το είδα καλά. calls him. Watch this. Είδα ένα You're on another σαν να planet? γύρισε λίγο. Δεν ξέρω αν το απέφυγε. Τώρα στην κάμερα του φάνηκε διαφορετικό από το replay. I don't think so. Αλλά νιώθω πως έκανε sidestep το stun. He shot him from so far away, flashed on him. Auto flew 10 kilometers. Yeah. As then here he just runs on the career, but Εδώ τρελαίνεται. Showmaker on this follow-up. Boom. Bro, η Syndra κάνει damage. Φανταστείτε τώρα η Syndra να μην είχε αυτό το meme build. And now they're taking the dragon. Lucid's dead. Doran's like, Showmaker αγχώθηκε. have you? Showmaker! At least gets him, but it's a 2-for-1 in favor of Doran. Εντάξει, φλεϊμάρετε τον Doran. I mean, they could still Τον set up φλεϊμάρετε τι πρέπει να πω σήμερα. The D Το plus was able GOAT. to do during the backs post Τον Baron GOAT top lane. It was to clear that mid wave, so it's pushed back pretty far. So Τι T1 is έγινε trying to εδώ? operate through the side waves here. Look at where Πετάει Olaf ένα is Q, right του now παίρνει το when μισό that HP. when this happens. Μπαίνει μέσα ο Λούσι του λέει τι κάνεις παιδάκι. Τον κάνει one shot. Εδώ ο Showmaker αγχώθηκε. Showmaker's like, oh yeah. Με χωρίτε φίλα πατάει ulti. Watch this. Αλλά πατάει ulti. That's actually crazy. It's actually like, is that okay? Is that Λαβέντας. allowed? I think T1 still though now that this Μήπως wave πάνε is και το λίγουνε cleared, τώρα. have too much siege. Παίζει έχει GA. Το καρφώνει. Το καρφώνει, το κάλινκο. Σίγουρα στο flank τα towers δέχονται πάρα πολύ damage. Σε 6 βγαίνει ο Jarvan χωρίς κατακλυσμό. Μπαίνουν πάνω στη Lux, τον έχουν πιάσει με το freeze. Αλλά μετά ο Olaf μπαίνει πάλι για να πάρει το kill πάνω στον Keria. Ένας νεκρός, τον Nexus είναι open. Ο Pace μπορεί να βαρέσει. Και μετά ο Jarvan δεν ξέρει τι να κάνει. Πού να στοχεύσει. Πριν πάνω στον Pace, αλλά ο Pace εκτελεί. Και το damage του Lux είναι πάρα πολύ. Οι T1 μπορούν να πάρουν το δεύτερο game. Και να κάνουν το 2-0. GG! GG! T1 will humble Beautiful. tonight. T1 reminding D plus and perhaps more than D plus CB Max that they've got quite a few more stars than that one Χθες that D plus που has. βιαζόμουν, τελειώσαμε 3 παρά. Σήμερα που δεν βιάζομαι, όχι, σήμερα που δεν βιάζομαι 3 παρά, χθες τελειώσαμε 5. Bring us to a very quick Pace! Curious about the Preds, by the way. I don't know if we have those available. I was a D plus predictor. I thought the form So was I. was too good, but it did look very Καλύτερη ομάδα στον κόσμο έκανε αυτό που ξέρει. different Ισχύει, κερδίσαμε χθες τους Hanuma Life. Form is Να really δούμε τι θα κάνει T1 εναντίον everything, μας. but form just changes so quickly. Like, Deeples Keo were wild today. They were overconfident in game 1. They fell behind in game 2 as well. And you give Είναι η these Valerion, guys η on the side Γαλάκτικος T1 του an HLL. Η inch. Γαλάκτικος τι είναι? They will always make you feel pain. It was an interesting second game. I think that D Plus had a really tough deficit, but were able to keep the game interesting, made a lot of really good calls and good